Φανταστείτε πόσο υπέροχο θα ήταν κατά τις διακοπές σας το να επισκεφθείτε διάφορα μοναδικά μέρη από μόνοι σας. Το να διαλέξετε τις πιο συναρπαστικές διαδρομές. Το να ακούσετε περιεκτικές εκδρομές υψηλής ποιότητας χωρίς ξεναγούς και πολυπληθή γκρουπ. Δεν θα το πιστέψετε, τώρα όμως είναι δυνατόν. Το κλειδί που θα σας γλιτώσει χρόνο για να βιώσετε στο μέγιστο ελευθερία και χαλάρωση είναι ο αυτόματος οδηγός. Ένα μοναδικό σύστημα πλοήγησης που απαρτίζεται από μια μεγάλη ποικιλία εκδρομών και προσχεδιασμένων διαδρομών. Το να ταξιδεύετε με τον αυτόματο οδηγό είναι πολύ πιο βολικό και οικονομικό από το να συμμετάσχετε σε ομαδικές εκδρομές. Σχεδιάστε μόνοι σας τη διαδρομή και αποκτήστε πλήρη πληροφόρηση σχετικά με αυτά που σας ενδιαφέρουν. Απλώς επιλέξτε μια τοποθεσία από τη βάση δεδομένων του αυτόματου οδηγού και ξεκινήστε για ένα συναρπαστικό ταξίδι. Το FES σύστημα δεν θα σας αφήσει να χάσετε τοποθεσίες που σας ενδιαφέρουν στη διάρκεια της διαδρομής σας. Έχοντας καταλήξει στον προορισμό σας, ανάψτε τον οδηγό και μάθετε συναρπαστικά γεγονότα για την τοποθεσία. Βυθιστείτε στην ατμόσφαιρα των ιστορικών γεγονότων και διατηρήστε αξέχαστες εντυπώσεις από το ταξίδι σας. Ο αυτόματος οδηγός είναι μια μοναδική συσκευή απολύτως απαραίτητη για κάθε ταξιδιώτη στο ταξίδι του. Ο αυτόματος οδηγός είναι οι διακοπές σύμφωνα με τους δικούς σας κανόνες.